Zazasymiał raczymy ściągnąć filmy pasza. A teraz macie filozofia historia. Juego Vicky solo de Mexel, de Mexeliconeros me dio algunos aspu. Isaleshi! Εγώ είμαι ο Μπούλης για όσους εμέξερετε και αυτός διπλανόφιλος του ο Λούλης αρέσκει μας να παίζουμε στοιχήματα. Παίρνουμε πάντα στα καφέ αλλά όποτε με овчера σερκά πάντα βάζουμε ένα κομπιούτερ και είμαστε κουμαρτσίες ως και Μπομπάι. Τούτα ήταν. Yes, εμείς είμαι εγώ μου Χατσούμας παιδιά και αυτός είναι ο φιλαράκος μου μαζί μας αρέσει να παίζουμε εκείνη παιχνίδια και να δοκιμάζουμε μπελοαμερικανιές. Ευχαριστώ παιδιά. Είμαι ο Γαβρίλος παιδιά και για όσους δεν με ξέρετε μου αρέσει η κλασική μουσική. Είμαι ο πιο πρίχτης που θα δείτε στη ζωή σας. Πάει παιδιά, εμένα ξέρετε.